Θέμε καλό. Ας μου λέει μία ώρα. Εγώ... Μιλάμε το καφέ. Ποιο? Από μένα είναι ζουμερό και κρατζανιστό. Να συναντήσω. Δεν φάγατε κάτι. Και πατάτες πολύ λίγες. Εγώ να τις μίσουμε κάτι. Το μπουζολάκι πολύ καλό. Για το μπουζολάκι είναι πάρα πολύ καλό. Κοίταξε, μέρες της. Θέμε καλό. Πολύ λίγο αν θέλεις. Θα σας πούμε λίγο όμως. Όπλιο τώρα και ας μου λέει μία ώρα στα... Δεν έχω λόγια. Γεια μας.